smo mlaki u duelima, puno bolju energiju je imao u duelima PAOK, stvarali su nam probleme. Ono gdje smo napravili najjeftinije greške su prekidi. Jako jeftino smo istopili našu prednost iz Zagreba, pokušali napraviti sve da u poluvremenu dogovorimo se da počnemo igrati opuštenije, da počnemo igrati hrabrije s loptom i mislim da smo, gol nas je vratio u igru. Jedno 25 minuta drugog poluvremena bili bolji i stavljali PAOK pod pritisak, imali sjajnu šansu Špikića. Mislim da bi tu PAOK dotukli, a imali udarce preko Baturine i Sučića. Nismo zabili i onda neshvatljivo, pošto smo znali u pripremi šta PAOK radi, da preglavava na drugu stativu, da smo primili dva gola identična danas iz prekida. To nas je koštalo danas ovdje boljeg rezultata, pa čak i prolaza, i jednostavno moramo PAOK-u čestitati na prolazu dalje. Pokušali na 4-1 sa zamjenama, međutim nismo još imali snage da bi ih uspjeli ugroziti. Hvala treneru, možemo krenuti sa pitanjima. A druga lopta je bila igrača PAOK-a na bilo kojem dijelu terena, jednostavno tu smo totalno podbacili. Question, please. Είχε πει πριν το παιχνίδι χθες ότι θα δούμε αύριο αν ο ΠΑΟΚ ήταν κακό στο πρώτο παιχνίδι ή εμείς ήμασταν πολύ καλοί. Τελικά αποδείχθηκε ότι ο ΠΑΟΚ ήταν μια ομάδα μακριά από τις δυνατότητες της Δυναμό. Μόζε πριόντ. Se vidjelo da ćemo imati problema, svaki korner, ne znam da li smo jedan korner mi očistili kako treba,
ali problem je bio u igri s loptom, gdje nismo uopće pokušavali, nego trajao nam je možda napad 5 do 10 sekundi, što je nezamislivo za nas, jer mi, kao što sam jučer govorio, volimo loptu, volimo igrati s njom i to smo pokazali početkom drugog poluvremena 25 minuta. Sad, da li smo mi pali pod atmosferu, da li to treba pitati igrače, ali puno smo pričali o tome i bez obzira kako se rezultat odvijao danas, da nastavimo igra svoju igru, jer igramo na prolaz, imaš ukupan rezultat, ali jednostavno to je danas bilo premalo, pogotovo što smo olako vratili PAOK u igru prvo poluvrijeme. Any more questions? Recite mi, molim vas, 3-0 je bilo nakon prvog poluvremena. Jeste li možda razmišljali o nekakvoj izmjeni odmah u startu? Jeste počeli mijenjati tek oko 70? Pa puno bi izmjena trebao na poluvremenu napraviti. Nismo, rekli smo da ćemo još izdržati 10-15 minuta s ovom postavom, da ćemo krenuti, da ćemo onda mijenjati. I tamo smo odmah u 48. zabili gol, bili u dobrom momentu, a kad ste u dobrom momentu morate realizirati šanse koje smo mi imali. Jednostavno, možemo žaliti najviše za Špikićevom šansu, jer to je bio Zicer koji je Kotarski savršeno obranio, jer da smo zabili tu gol, bilo bi svega do kraja. Ako imaš pitanje? Evo, zadnje, mene što se mene tiče. Ne znam jeste li stigli do igrača sada u slačionicu, kakva je atmosfera, koliko im ovo teško pada i koliko vam je ovo teško za nastavak sezone? Pa dobro, teško pada mi, svaki poraz teško pada, svaka utakmica koju ne pobjediš, teško ti padne u Dinamu, to uopće nije sporno. Naravno da igrači su razočarani, da im je teško, da smo propustili jednu lijepu priliku, ali opet s druge strane možemo biti ponosni kako smo odigrali evropsko natjecanje, da smo došli u ovu fazu natjecanja, da smo igrali sa jako dobrom ekipom koja nam je pokazala, možda da izvučeš pouke, da svakoj utakmici moraš biti na maksimumu, pogotovo u ovoj fazi natjecanja, jer svaka mala greškica se ovdje kažnjava i to se danas vidjelo. Ako nema više pitanja, hvala svima na dolasku. Trener, hvala vam. Hvala.
Questions. Δημήτρη, όποιος έχει και όποιος θέλει το μικρόφωνο, παρακαλώ. Συγχαρητήρια, γιατί γράψετε και πάλι ιστορία με τον ΠΑΟΚ. Εσείς που κατηγορηθήκατε ότι είστε μια ομάδα πολύ προβλέψιμη, μια ομάδα που παίζετε το ίδιο ποδόσφαιρο, τον ίδιο σχηματισμό, μια ομάδα που δεν μπορεί σε μεγάλα παιχνίδια, θέλετε να μας μιλήσετε σήμερα για ποδόσφαιρο? Για τα πάνω και τα κάτω αυτής της βραδιάς που δεν ήταν εύκολη φυσικά. Πώς γυρίζει και η χρονιά και το παιχνίδι μέσα σε κάποιες στιγμές? Πρώτα απ' όλα, ξέρω πολύ καλά την Ελλάδα και ξέρω, όπως είπα και χθες, σήμερα είσαι Θεός και αύριο είσαι ο πιο ηλίθιος άνθρωπος στον κόσμο και αύριο ξανά είσαι ο Θεός. Δεύτερον, επιμένω να σας λέω ότι σε μια περίοδο μια ομάδα είναι, έχει πάνω κάτω. Δεν μπορείς να αποφύγεις αυτή την κατάσταση. Κάθε σημαντική ομάδα στον κόσμο έχει αυτά τα στοιχεία σε μια ποδοσφαιρική χρονιά. Αυτό σίγουρα εξαρτάται πότε έρχεται αυτή η κατάσταση που βρίσκεσαι λίγο πιο κουρασμένος ψυχολογικά, που είσαι σε μια περίπτωση που δεν έχεις την ίδια αυτοσυγκέντρωση και να κάνεις τις σωστές επιλογές. Εξαρτάται. Εμάς ήρθε τώρα και είναι πολύ φυσιολογικό να υπάρχουν αυτά συμπτώματα αυτή την περίοδο που παίζεις αυτά τα πολλά παιχνίδια συνεχόμενα. Είχαμε 3 μετακινήσεις σε 2 εβδομάδες σημαντικές και το σίγουρα το σώμα μας δεν μπορεί να ανταποκριθεί όπως θέλουμε εμείς. Θέλαμε να επιστρέψουμε, να διορθώσουμε τα ψυχολογικά μας, να αναλύσουμε την ομάδα του Ζάγκρεπ. Δεν είναι ότι αν το αναλύσουμε δεν χάσαμε από το Ζάγκρεπ, χάσαμε από τον εαυτό μας. Και γι' αυτό, για το επαναληπτικό παιχνίδι εδώ, προετοιμαστήκαμε κατάλληλα και είναι σαν να είχαμε να παίξουμε 6-7 μήνες. Αν θέλω να κάνω ένα σχόλιο για αυτή την περιοχή όπου έχει καταφέρει 2 φορές η ομάδα να φτάσει στο 8 του Conference League και ένα... Sorry, I want just to... Ναι. Okay, Sorry, but I want also to... I want also to end with the question. This about system that we play the same system. Liverpool plays the same system. Λέτε ότι παίζουμε το ίδιο σύστημα. Η Paris Saint-Germain παίζει το ίδιο σύστημα. Η Liverpool παίζει πάντα το ίδιο σύστημα. Πολλές ομάδες, άλλες ομάδες αλλάζουν σύστημα. Δεν είναι αυτό που κάνει τη διαφορά. Αυτό που το να έχεις ένα σύστημα σημαίνει ότι το δουλεύουμε σκληρά, ότι έχουμε οργανωθεί καλά, ξέρουμε πολύ καλά τι πρέπει να κάνουμε, όταν έχουμε την μπάλα, όταν δεν την έχουμε, όταν ελέγχουμε το χώρο, πότε πρέπει να επιτηθούμε και πώς να αμυνθούμε. Έχουμε την ευκαιρία να αλλάξουμε αυτό το τρόπο παιχνιδιού από τους... χάρη στους παίχτες που έχουμε και τις δυνατότητες που έχουν οι παίχτες μας. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να έχεις αυτό το, τη θέληση να κερδίσεις, να κερδίσεις τις μπαλιές στο κέντρο του γηπέδου, να ανοίξεις χώρους. Αυτό μας έλειπε, αλλά αυτό ήταν καθαρά ψυχολογικό. Και σήμερα το κάναμε σχεδόν τέλεια. Θυμηθείτε ότι όλα αυτά που προσπαθώ να σε εξηγήσω, είτε τα καταλαβαίνετε ή όχι, στο τέλος η δουλειά του παιχνιδιού στο ποδόσφαιρο
Απλά κρίνεται στο αποτέλεσμα. Παίξαμε με ομάδες που είχαν πιο εύκολο πρόγραμμα από μας και ήταν λίγο πιο φρέσκοι από μας. Με το καταστροφικό παιχνίδι που παίζαν οι αντίπαλοι μας, αλλά εμείς όταν πρέπει να αλλάξουμε παίχτες, θέσεις και, αν έχεις όλα εναντίον σου και δεν έχεις καθαρό μυαλό, συμβαίνει να χάσεις αυτά τα παιχνίδια, όπως είχαμε τα δύο τελευταία. Αλλά ειδικά αυτό το παιχνίδι που παίξαμε, το παιχνίδι στο πρωτάθλημα, το τελευταίο μας παιχνίδι, αλλά σκέφτομαι πολύ, πολύ μακριά, πολύ... Εμείς παίζουμε Ευρώπη, παίζουμε πολλά σημαντικά παιχνίδια και τώρα χάσαμε ένα παιχνίδι με έναν αντίπαλο που δεν έχει κάτι άλλο να σκεφτεί. Και οι άλλες ομάδες είναι στην ίδια περίπτωση σαν εμάς και είμαστε η μόνη ομάδα που είμαστε στους τελευταίους 8 στην Ελλάδα. Καμία άλλη δεν τα έχει καταφέρει. Ίσως τα καταφέρει και ο Ολυμπιακός, του το εύχομαι. Αλλά αυτό δίνει βαθμούς στην Ελλάδα και δίνει την πιθανότητα στην Ελλάδα να ανέβουν και άλλες ομάδες και να παίξουν ευρωπαϊκά παιχνίδια. Και αυτός και είναι ο στόχος βασικά για όλες τις ομάδες, για να παίξουμε Ευρώπη, για να έχουμε κάτι ωραίες βραδιές όπως έχουμε τη συγκεκριμένη. I told you that I'm all patient and so... Coach, χαρακτήρια. Ένα σχόλιο, δύο σχόλια θέλω. Το ένα σχόλιο για το γεγονός ότι αυτή η τριετία με εσάς το ΠΑΟΚ έχει περάσει δύο φορές στους 8 του θεσμού. Έτσι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για το κλαμπ. Και ένα σχόλιο για το γεγονός ότι ο ΠΑΟΚ έχει βρεθεί τρεις φορές στα σκηνιά με ήττες που πόνεσαν, μία στην ΑΕΚ, μία τώρα με τον Άρη, νωρίτερα με τον Παναθηναϊκό. Αλλά και στις τρεις περιπτώσεις αντέδρασε με πολύ μεγάλες νίκες και επιτυχίες. Θέλω να το σχολιάσω αυτό για το μετάλλι. Τι είναι αυτή η ομάδα που θέλει να σηκώνεται και στα δύσκολα με την πλάτη στον τοίχο. Το λέω αυτό γιατί ακολουθούν και τα παιχνίδια τα κολλητά τα τέρμι με τους διεκδικητές του τίτλου. Με όλο το σεβασμό για όσους είναι στο ποδόσφαιρο και ειδικότερα στον ΠΑΟΚ. Στον διεθνή τομέα ο ΠΑΟΚ έκανε ένα μεγάλο βήμα μπροστά στον ευρωπαϊκό τομέα σε άλλο επίπεδο. Έφερε τον ΠΑΟΚ σε άλλο επίπεδο. Είναι αυτό που καταφέραμε το καλύτερα τα τελευταία χρόνια, είναι το μεγαλύτερο βήμα που κάναμε, είναι αυτό το πιο σημαντικό. Και τώρα στα άλλα θέματα, τα παιχνίδια είναι παιχνίδια. Δεν τυχαίνεις πάντα στην καλύτερη σου στιγμή και πρέπει να είσαι δυνατός και την επόμενη μέρα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για όλες τις απογοητεύσεις που αντιμετώπισες και να τα ξεπερνάς. Όχι να ακούς την κάθε κριτική, αλλά να τα ξεπερνάς. Πρέπει να πω ότι έχουμε και άλλη νοοτροπία, άλλη εκπαίδευση. Για μας είναι η δουλειά μας. Δεν είναι μόνο τα συναισθήματα, εμείς είμαστε επαγγελματίες. Πρέπει να συνεχίζουμε να παλεύουμε ως επαγγελματίες. Έχουμε μια ομάδα που μεγαλώνει βήμα-βήμα και αυτή η μεγάλη ευκαιρία που στην Ευρώπη που μας έρχεται δίνει δύναμη στο ΠΑΟΚ. Δεν είναι εύκολο να κερδίσει δύο φορές στην Άιντραχτ Φράγκφουρτ, να γυρίσει το παιχνίδι στο Αμπερντίν. Δεν είναι εύκολο
να το γυρίσει το παιχνίδι κόντρα σε μια πολύ δυνατή ομάδα, ευρωπαϊκή ομάδα με πολλή εμπειρία, με Champions League και Europa League, και να γυρίσεις από το 0-2 και να κερδίσεις 5-1. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο να αλλάξεις το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο όταν κάτι δεν πήγε καλά στο πρώτο και να ανακάμψεις. Και τελικά που κερδίσαμε 5-1, χωρίς πολλές ευκαιρίες στον αντίπαλο, αυτό μας δίνει αυτοπεποίθηση, δυνατή αυτοπεποίθηση για τα επόμενα παιχνίδια που έρχονται μέχρι το τέλος της χρονιάς. Ο coach έκανε κάτι που δεν συνηθίζει. Προκάλεσε τον εγωισμό των παικτών με την καλή έννοια, λέγοντας ότι έχουμε πολύ υψηλούς στόχους και όποιος δεν μπορεί να είναι εδώ και πρέπει όσοι θέλουν να ακολουθήσουν. Είδαμε παίκτες οι οποίοι ήταν όλοι τους σε σχέση με τα τελευταία παιχνίδια πάνω σε απόδοση. Αν τον δικαίωσε αυτή η επιλογή να προκαλέσει τον εγωισμό τους και αν θέλει να μας πει τι τους είπε στα αποδυτήρια όταν πήγε. Όταν το αποτέλεσμα είναι 5-1, μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Είμαι πανευτυχής, πιο πολύ ευτυχισμένος από όσο είμαι τώρα, δεν μπορώ να είμαι. Προσευχόμουν μέσα μου να περάσουμε, να προκριθούμε, γιατί πίστευα στον εαυτό μου και αυτό ήθελα να το περάσω στους παίχτες μου. Πρέπει να μείνουμε στην Ευρώπη. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Κάναμε φανταστική δουλειά. Αξίζουμε και θέλουμε. Αξίζουμε, θέλουμε, μπορούμε να προκριθούμε. Αυτό είναι το κυριότερο μήνυμα. Και σίγουρα το πιο σημαντικό ήταν η αντίδραση των παιχτών. Ό,τι και να πεις, είναι το θέμα πώς, αν θα το πιστέψουν, πώς θα αντιληφθούν τα μηνύματα από έξω και πώς θα αντιδράσουν. Αλλά κάποιες φορές, όταν υπάρχουν κάποια αρνητικά στοιχεία, κομμάτια, με δυνατό χαρακτήρα, αν έχεις δυνατό χαρακτήρα, μπορεί να το γυρίσεις σε πλεονέκτημα. Και αυτό έγινε σήμερα. Είναι φανταστικά. Αύριο όλοι κοιτάμε, περιμένουμε με αγωνία την κλήρωση. Και μετά θα προετοιμαστούμε ανάλογα για το επόμενο παιχνίδι, πολύ διαφορετικό από το ελληνικό πρωτάθλημα. But I don't hear anything. How far do you believe you can reach in euros? Because I believe the translator is dead by George. So the question is, how far do you believe you can reach? Listen, we are this moment in quarter final. We will see the draws. We have. Αυτή τη στιγμή είμαστε στα προημιτελικά. Περιμένουμε την κλήρωση. Και πρέπει να αντιμετωπίσουμε το επόμενο παιχνίδι μπροστά μας. Είναι άλλο ένα βήμα για να καταλάβουμε τις δυνατότητες που έχουμε στην Ευρώπη και πρέπει να είμαστε 100% έτοιμοι και να θέλουμε να τα δώσουμε όλα. You that what where we will arrive? I am not. Which country? Whatever it is to come tomorrow draws. For us to be fantastic and to
όποια ομάδα και να είναι, για μας είναι φανταστικά και θέλουμε να περάσουμε τον επόμενο γύρο. Για την κλήρωση, εμείς νοιαζόμαστε μόνο για το επόμενο παιχνίδι, να ξέρει. Τελικά, μέσα στο γήπεδο, πώς αλλάζει τόσο εύκολα το παιχνίδι με ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο, το καλύτερο πολλών ετών για τον ΠΑΟΚ, και πώς πάει να χαθεί η συγκέντρωση, η ισορροπία, πώς αλλάζουν έτσι εύκολα οι ισορροπίες με το κλειδί του δεύτερου ημίχρονου και τις φάσεις που κάνουν οι Κροάτες. Δεν έχω την εντύπωση ότι το Ζάγκρεμπ ερχόταν δυνατά. Ήταν από ένα λάθος που τους επιτρέψαμε να γυρίσουν λίγο. Τους είπαμε στο ημίχρονο ότι πρέπει να μείνουν, τους κρατήσουμε μακριά από την περιοχή μας. Πρέπει να συνεχίσουμε να ελέγχουμε το παιχνίδι. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε στιγμή να κερδίσουν αυτοπεποίθηση, γιατί εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ πεσμένοι ψυχολογικά, κάνανε λάθη και δυστυχώς κάναμε και εμείς ένα λάθος στο οποίο σκοράρανε και αυτό ήταν το κλικ που τους έκανε να κερδίσουν λίγο αυτοπεποίθηση και εμείς να είμαστε λίγο πεσμένοι. Αλλά αντιδράσαμε, συνεχίσαμε να παίξουμε, γιατί ήταν 3-3 εκείνη τη στιγμή. Και μετά ξαναμπήκαμε δυνατά, βρήκαμε τα πατήματά μας, οι αλλαγές μας φέρναν πολύ φρεσκάδα και ενέργεια και καταφέραμε να κερδίσουμε με αυτό το φανταστικό αποτέλεσμα.